Γεια σας, τι μου κάνετε, καλώς ορίσατε ξανά στο κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε belly rolls. Ακριβώς! Όπως λένε και οι Έλληνες, το κύμα ή όπως λένε και οι Γερμανοί, τη βέλε. Τη βέλε, ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε λεπτομέρειες πώς μπορούμε να πετύχουμε ένα καθαρό και ωραίο belly roll. Λοιπόν, για πάμε. Πριν ξεκινήσω το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe, εγγραφή στο κανάλι μου, like και ένα comment προς τα κάτω, θα χαρώ πάρα πολύ να το διαβάσω. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα belly rolls. Τα belly rolls είναι πάρα πολύ δημοφιλείς. Τα βλέπουμε σχεδόν σε όλες τις χορεύτριες, γιατί είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό που βλέπουμε με την κοιλιά. Λοιπόν, δεν είναι πάρα πολύ δύσκολα, απλά θέλει τεχνική και εξάσκηση. Αυτά τα δύο. Εξάσκηση, τεχνική, εξάσκηση. Λοιπόν, για πάμε λίγο να το δούμε, να ξεκινήσουμε με τον κορμό μας. Στο stage απάνω, εννοείται έχουμε τον κορμό στην ευθεία στήθος έξω κτλ. Εδώ στην εξάσκηση όμως, για να εξασκήσουμε τα μυς μας στην κοιλιά, θέλουμε λίγο μπροστά τον κορμό μας για να ελευθερωθεί κιόλας και η κοιλιά μας. Λοιπόν, οπότε για τώρα μόνο για την εξάσκηση, ωραία, λίγο το κορμό μπροστά για να χαλαρώσει κιόλας και η κοιλιά. Λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να δούμε και να κάνουμε εξάσκηση στα belly rolls είναι όλη την κοιλιά να φουσκώνουμε και να μαζεύουμε. Βγάζω έξω κοιλιά και μαζεύω. Έξω, μαζεύω. Έξω, μαζεύω. Έξω, μαζεύω. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, τάκ, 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 τάκ. Το δεύτερο που πρέπει να προσέξουμε είναι σιγά σιγά να ξεχωρίζουμε το πάνω μέρος με το κάτω μέρος. Δηλαδή τους πάνω μυς με τους κάτω μυς. Τους κάτω θα είναι λίγο πιο δύσκολα, όμως με πολλή εξάσκηση όλα γίνονται. Λοιπόν, δηλαδή ξεκινάω με το κάτω, 1, 1, 1, 1, 1, 1, τάκ, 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 τάκ. Και τώρα με το πάνω, 1, 1, 1, 1. Άρα, το τρίτο που πρέπει να προσέξουμε είναι να κάνουμε τώρα ένα lax. Μία κάτω, μία κάτω. Μία φορά δηλαδή πάνω, μία φορά κάτω. Δηλαδή, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Και τέταρτο είναι σιγά σιγά να μαλακώσουμε την κίνηση, να μαλακώσουμε τους μυς και να δημιουργηθεί το belly roll. Δηλαδή, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Και να αλλάξει εννοείται.
Λοιπόν, αυτό ήτανε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Μερικές συμβουλές για τα belly rolls είναι αυτές. Βέβαια θέλει πάρα πολύ εξάσκηση, εννοείται, όμως όσο πιο πολύ εξάσκηση κάνουμε, τόσο πιο πολύ θα βγει το αποτέλεσμα. Οπότε εύχομαι καλή εξάσκηση και θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Φιλιά πολλά και ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!